περίεργο ότι μόνο στο αστικό ρωτάς, μπορείς να ρωτήσεις αν πλήρωσες για μια υπηρεσία που μόλις πήρες. Δεν το κάνεις πουθενά άλλο αυτό. Δεν λες, πήρα κινητό, πλήρωσες? Όχι, για δύο κλήσεις το ήθελα. Είναι το κλασικό που λες, έλα μωρέ τώρα, για δύο στάσεις το πήρα. Έλα μωρέ τώρα, για δύο στάσεις το πήρα. Λοιπόν, το ίδιο το έλεγε και ο Φωτούλης. Δεν λέω προς Θεού ότι όποιος δεν κόβει εισιτήριο είναι παιδόφιλος. Αλλά δεν μπορώ να το αποκλείσω. Εξηγείται και γιατί είναι στη τσίτα οι ελεγκτές, δεν ψάχνουν εισιτήρια, φυλάνε τα παιδάκια. Φυλάνε δεν είναι καλό ρήμα, τώρα που ξαφνικά. Ναι, τέλος πάντων, λοιπόν, αυτοί που δεν πλήρωσαν λίγο να ξαναχειροκροτήσουνε. Δεν πλήρωσες, μαγιά σου. Όχι, μαγιά σου, παιδιά. Δεν θες να πληρώσεις, μην πληρώνεις, δεν θες να κόψεις, μην κόβεις, πήρες το ρίσκο, εγώ μαζί σου, καλά κάνεις. Αλλά, αν σε πιάσουν, αποδέξου το, ζεις το, own it. Είσαι εγκληματίας πια. Νιώσ' το ρε παιδί μου, εγώ καμιά φορά πετάω την ανακύκλωση σε κανονικό κάδρο και νιώθω γκάνστερ. Έτσι κι εσύ, δεν κόβεις εισιτήριο, Έσκομπαρ. Κάπνισε πουρο, χάιδεψε γάτα, δώσε ένα μπατσάκι στον ελεγκτή. Να έρθει να σου πει εισιτήριο. Ο Παύλο Έσκομπαρ δεν κόβει εισιτήριο. Θα σας κόψω πρόστιμο. Ο Παύλο Έσκομπαρ έχει κάρτα.